Ο επισκέπτης εντυπωσιάζεται από τους πανύψηλους τρούλους και τη βαριά αρχιτεκτονική τους. Ανέπαφη από το χρόνο, στέκει εκεί αγέροχη, πραγματικός βιγλάτορας, παρακολουθώντας το πέλαγος που απλώνεται μπροστά της. Είμαστε στην Ιερά Κοινοδιακή Σκήτη του προφήτη Ηλίου του Αγίου Όρους. Παλαιότερα κατοικούσαν φτωχοί καλυδιώτες Έλληνες κάτω από την τουρκοκρατία, γύρω-γύρω σε μικρή απόσταση από το Κυριακό λεγόμενο, την εκκλησία δηλαδή, την κεντρική του προφήτη Ηλία, μια ταπεινή ελληνική εκκλησία. Από εκείνη την εκκλησία μόνο μερικές κολόνες, λίγα μάρμαρα έμειναν. Το 1757 ήρθαν εδώ οι Ρώσοι με επικεφαλής τον Όσιο Παΐσιο, τον Βελιτσκόφσκι, έναν πολύ λόγιο Ρώσο μοναχό, ιερομόναχο, ο οποίος έμεινε μεγάλη προσωπικότητα και άγιος, διότι μετέφρασε από την ελληνική γλώσσα όλα τα πατερικά βιβλία στη ρωσική γλώσσα, ξεκινώντας εδώ από τη Σκήτη μας. Εδώ οι πατέρες έβαλαν μπροστά να χτίσουν αυτή τη μεγαλόπρεπη Σκήτη. Στο διάβα του χρόνου μέχρι το 1917 προόδευε καλά και είχαν φτάσει οι μοναχοί τους 400 με 450. Την εποχή εκείνη η Σκήτη διέθετε δύο μετόχια, στην Οδυσσό και στην Κωνσταντινούπολη. Όταν το 1917 έγινε η επανάσταση των κομμουνιστών στη Ρωσία, τότε πλέον η θρησκεία ήταν στο περιθώριο και έπαυσαν πλέον να επιτρέπουν μοναχούς από τη Ρωσία να έρχονται εδώ. Οι παλιοί σιγά σιγά λιγόστευαν, διότι στα χρόνια αυτά από το 1917 και μετά είχε εγκαταλειφθεί πάσα προσπάθεια, δεν γινόταν απολύτως τίποτε. Δεν είχε μείνει όρθιο τίποτε, όπως είναι μερικά κτίρια έξω, τα οποία δεν επισκευάσαμε εκείνη σαν ερείπια, έτσι ήταν ακριβώς σχεδόν όλη η Σκήτη. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο μας κάλεσε εμάς, εμείς μέναμε σε ένα κελάκι σε μια άλλη Σκήτη διόρδημη, στη Σκήτη Ξενοφόντος, μας κάλεσε να έρθουμε να αναλάβουμε αυτή τη μεγαλόπρεπη, αλλά και τόσο δύσκολη και μεγάλη από πλευράς εγκαταστάσεων Σκήτη. Το 1992, τον Μάιο μήνα, 22 Μαΐου, εγκατασταθήκαμε πλέον εδώ. Οι πατέρες οι τωρινοί, οι λίγοι που είμαστε, οι περισσότεροι ασχολούνται με την συντήρηση των κτηρίων και την καθαριότητα, με τους κήπους, με τα δέντρα, με τη φιλοξενία του κόσμου και με τα διακονήματα, και ελπίζουμε με τη βοήθεια του προφήτη Ηλία σε λίγα χρόνια να ολοκληρώσουμε την προσπάθεια αυτή που αρχίσαμε σε αυτήν την όμορφη την κοινοδιακή Σκήτη του προφήτη Ηλία. Λιθόστρωτοι ήταν οι δρόμοι που οδηγούσαν στη Σκήτη από όλες τις μεριές, μα με το χρόνο καταστράφηκαν και έμειναν μόνο ορισμένα τμήματά τους. Ιδιαίτερα εντυπωσιακό είναι το λιθόστρωτο μονοπάτι που οδηγεί στη Μονή Παντοκράτορος, πλάι από τον χήμαρο Χρυσοράρη που ρέει ανατολικά της Σκήτης. Το θαυμάσιο και ανεπανάληπτο τοπίο με τους ελαιώνες, τους κήπους, τα πεζούλια, τις ανοιχτές νεροδεξαμενές, τον παλιό μήλο, τις πέτρινες σκάλες και τις άλλες ομορφιές της περιοχής δημιουργεί το φυσικό πλαίσιο που αγκαλιάζει τη Σκήτη. Σαν βρεθεί ο επισκέπτης στο κεντρικό πεντακάθαρο και μυροβόλο περίβολο της Σκήτης, μένει έκθαμπος από τον επίγειο παράδεισο που αντικρίζει. Στον εσωτερικό περίβολο της Σκήτης, κάτω από την προστατευτική σκιά της αμπέλου, ο προσκυνητής θα ξαποστάσει και θα ξεδιψάσει με το δροσερό νερό του πηγαδίου.
Ακριβώς μπροστά του, μεγαλόπρεπο και εντυπωσιακό, με τους πανύψηλους τρούλους του, δεσπόζει το λιθόκτιστο καθολικό. 40 μέτρα είναι το μήκος του, 24 το πλάτος και 32 το ύψος του. Στηρίζεται πάνω σε τεράστια τόξα και ορθώνεται σαν γίγαντας και ξεχωρίζει από τους άλλους βυζαντινούς ναούς του Αγίου Όρους. Για την κατασκευή του χρησιμοποιήθηκε πελεκητή πέτρα από τη γύρω περιοχή, ενώ τα μάρμαρα και άλλα μεταλλικά και ξύλινα υλικά μεταφέρθηκαν προκατασκευασμένα από την Οδυσσό με το ιστιοφόρο πλοίο που διέθετε τότε η Σκήτη. Οι εργασίες ανοικοδόμησης άρχισαν το 1893 και ολοκληρώθηκαν μετά από μία δεκαετία, οπότε και εγκαινιάστηκε από τον πρώην Οικουμενικό Πατριάρχη Ιωακήμ τον Τρίτο. Θαυμασμό προκαλούν τα περίτεχνα μαρμάρινα προπήλαά του, τα κομψά μεγάλα παράθυρα, η 9 μολυβδοσκέπαστη τρούλη με τους φανταχτερούς σταυρούς. Και το εσωτερικό όμως του ναού καθυλώνει τον προσκυνητή, καθώς αντικρίζει το πανύψηλο, περίτεχνο και ξυλόγλυπτο τέμπλο που είναι επικαλυμμένο με φύλλα χρυσού. Διαθέτει εξαιρετικά διακοσμημένες εικόνες σε 4 σειρές. Πάνω οι προφήτες και πατριάρχες της Παλαιάς Διαθήκης. Ακριβώς από κάτω οι Άγιοι Απόστολοι. Σε μια τρίτη και μικρότερη σειρά εικόνων το 12όρτο με το μυστικό δείπνο στο κέντρο του. Στην πρώτη σειρά δεσπόζουν οι εικόνες του Κυρίου, της Θεοτόκου, των Αρχαγγέλων, του προφήτη Ηλία, του Αγίου Νικολάου, του Αποστόλου Ανδρέα και της Αγίας Αλεξάνδρας. Στο σύνολό του το τέμπλο είναι έργο σπάνιας τέχνης και αισθητικής. Στον υπερυψωμένο σολέα βρίσκονται τα 4 ξυλόγλυπτα και επιχρυσωμένα προσκυνητάρια με τις περίτεχνες λειψανοθήκες και τις καταστόλιστες εικόνες της Παναγίας της Δακρυρωούσης και του προφήτη Ηλία. Πίσω ακριβώς τα ψαλτικά αναλόγια, τα μεγάλα μανουάλια και τα περίτεχνα λάβαρα. Στο ευρύχωρο ιερό βήμα βρίσκονται οι 3 Άγιες Τράπεζες. Ο ναός είναι τρισυπόστατος, με το μεσαίο χώρο αφιερωμένο στον προφήτη Ηλία, το βόρειο στην Αγία Αλεξάνδρα και το νότιο στον Απόστολο Ανδρέα. Το ξύλινο δάπεδο του ναού είναι διατηρημένο σε άριστη κατάσταση. Επάνω από τη λυτή διαθέτει τεράστιο υπερόο, από όπου έψαλε πολυμελής χοροδία. Το κτηριακό συγκρότημα της Σκήτης από την ανατολική πλευρά διαθέτει 5 ορόφους κτισμένους με πελεκητή πέτρα που καταλήγουν σε 2 πύργους. Το πάχος της τοιχοποιίας ξεπερνά το 1,5 μέτρο. Κατά την οικοδόμηση προηγήθηκε